Προσπάθεια Round 2 fight. Πρέπει να το κολλήσω λίγο εκεί για την έξοδο του Μίδα. Έλα. Πώς κάνουν στη Βραζιλία που κάνουν έτσι και περνάνε από το σκηνή, έτσι θα το κάνουν και αυτό. Έλα, την κρατάω από τον έχω. Έλα. Το χέρι τα από εκεί, παιδιά. Έλα, Χρήστο, βγήκε. Όχι. Εντάξει, βλέπω, βρε. Το χέρι δεν ξέρω, από εκεί. Το χέρι το έχω, εντάξει, εδώ. Το έχω τόσο. Μπαλεύα. Το τραμπούληξα. Και τι δεν σηκώνεται. Τραμπούληξα λίγο, λέει. Και πίσω τώρα. Γιατί δεν σηκώνεται. Έχει και ένα σκηνή, τι είναι. Έλα. Το χέρι τι έπαθε. Και ναι, ο Μίδας είναι έξω. Έλα, κατέβα στο μια κάτω. Όχι, έτσι να πάω έτσι. Μας καραμαζίζουν τα κλάδια, τα δέντρα. Έλα. Ελβίρα μου, το κάναμε ζημιά. Εντάξει, το καπέλο είναι το λιγότερο. Όχι, το χέρι. Δεν απέχει.